Ξεκινήσατε λοιπόν πολύ νέος να ασχολείστε με τα κοινά και ήσασταν για αρκετά χρόνια νεότερος ο Δημοτικός Σύμβουλος. Διατελέσατε σε θέσεις ισχύως μαζί με τον τωρινό Δήμαρχο, τον κύριο Χιωτάκη, τον οποίο θα έχετε απέναντί σας. Γιατί επιλέξατε αυτή την περίοδο να δημιουργήσετε τον δικό σας συνδυασμό, κύριε Θωμάκο? Ευχαριστώ πολύ. Η αποχώρησή μου ήταν οικειοθελής και έγινε το 2010, άρα τα τελευταία χρόνια που ήταν και η δοκιμή του νέου θεσμού, της ενοποιημένης αυτοδιοίκησης, του σχεδίου Καλλικράτη, όπως έχει επικρατήσει να λέγεται, δεν με βρήκε εντός του Δήμου, αλλά πολύ κοντά, και οι λόγοι της αποχώρησης του 10, πολύ σύντομα, ήταν αφενός η απόφασή μου στο εξής: να αγωνίζομαι και να υπηρετώ την ανεξάρτητη αυτοδιοίκηση και όχι την κομματική άμεσα ή έμεση, που νομίζω ότι έχει επιπτώσεις αυτό σοβαρές στην διοίκηση και στην ποιότητα ζωής. Και βέβαια το ότι δεν ήθελα να γεράσω δημοτικός σύμβουλος. Και τα 16 χρόνια απολογούμε δημοσίως, τα θεωρώ πολλά που παρέμεινα, νέος όν βέβαια, αλλά πολλά χρόνια. Έπειτα πιστεύω βαθιά στην ανανέωση, ειδικά στην ανανέωση του Δημοτικού Συμβουλίου. Το Δημοτικό Συμβούλιο, που είναι και πολυμελές πλέον, 41 μέλη έχει στον ενιαίο Δήμο και Φυσιάς, Νέας Ερυθρέας, Εκάλης, πρέπει να ανανεώνεται. Είναι ανάγκη αυτή. Τώρα, η απόφαση για την κάθοδο σε αυτές τις εκλογές υπαγορεύεται από την ανάγκη, καταρχήν, τη μεγάλη και βαθιά ανάγκη του κόσμου για ανανέωση ποιοτική, και αναφέρομαι βασικά στα πρόσωπα των υποψηφίων Δημοτικών Συμβούλων του συνδυασμού μας, που εκτός από διαμάντια είναι στη συντριπτική τους πλειοψηφία το πολύ μέχρι 45 ετών, αλλά και η μεγαλύτερη της ηλικίας αυτής είναι νεοεμφανιζόμενα πρόσωπα. Αλλά πάνω απ' όλα, κυρία Χορέβα, η ανάγκη, η λαχτάρα μας, επιτρέψτε μου τη λέξη, να δείξουμε πια ένα νέο μοντέλο διοίκησης. Ένα μοντέλο διοίκησης που θα σέβεται πραγματικά τον πολίτη κάθε μέρα, θα το απευθύνεται με ευθύτητα, εντιμότητα, ειλικρίνεια, και θα στηρίζεται στη συλλογικότητα, στην ομαδική δουλειά και στην ισοτιμία, και όχι στον αρχηγισμό και τον αυτοκρατορισμό.